Καλησπέρα και καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα βίντεο του καναλιού μας Unboxing Planet. Κλασικό unboxing αυτή τη φορά από το γνωστό κατάστημα Banggood και μας έστειλε ένα φωτιστικό δαπέδου, θα το έλεγα. Είναι ένα ωραίο έτσι designato σχετικά, θα έλεγα, φωτιστικό που μπορούμε να το βάλουμε στο σαλόνι, σε κροτοκάμαρα και να έχουμε μέσω του application που θα δείξουμε συνέχεια από το κινητό μας ή και με κουμπιά πάνω στο ίδιο, να το έχουμε σαν ένα φωτιστικό σε οποιαδήποτε θερμοκρασία θέλουμε λευκού χρώματος ή σε κάποιο RGB χρώμα. Έχει δυνατότητα για τα κλασικά που λέμε 16 εκατομμύρια χρώματα. Ξεκινάμε εδώ, βλέπετε το unboxing, θα το τρέξουμε λίγο στα γρήγορα. Να πω εδώ ότι το συγκεκριμένο είναι το μοντέλο Bleach Wheel BWL FL4. Το Bleach Wheel βέβαια, όπως καταλαβαίνετε, σημαίνει Bleach Wolf, γνωστή εταιρεία ειδικά από αγορές από τον Banggood. Τα τελευταία χρόνια προσπαθεί να διαφοροποιηθεί σε ορισμένα υποσυστήματά της, θα έλεγα. Βάζει κάποιες διαφορετικές ονομασίες που πάντα ξεκινάνε από το Bleach. Τα Bleach Wheel, για να ξέρετε, είναι η κατηγορία που έχει να κάνει με φως. Λάμπες, λαμπτήρες, φωτιστικά, μικρούς προτζέκτορες που δείχνουν κάποια σχέδια στο ταβάνι, ας πούμε, κτλ. Όλα αυτά τα έχει πλέον βάλει στην κατηγορία Bleach Wheel, για να ξέρετε το συγκεκριμένο. Λοιπόν, το συγκεκριμένο λοιπόν είναι ένα φωτιστικό, είπαμε, με full RGB χρώματα. Έχει γύρω στα 25W κατανάλωση όταν το χρησιμοποιούμε στη μέγιστη δυνατότητα, στη μέγιστη φωτεινότητα, που στην πράξη κι εγώ όπως το χρησιμοποίησα δεν θα το βάλετε ποτέ έτσι. Θέλετε να το έχετε εκεί, να είναι λίγο πιο ατμοσφαιρικό το φως κτλ. Μπορείτε να το χειριστείτε είτε με ένα-δύο διακόπτες που έχει πάνω, θα τους δείξουμε σε φωτογραφία, είτε με ωραίο application που σου δίνει μαζί, το οποίο από ό,τι βλέπω είναι πλέον σε ένα στυλ λίγο Xiaomi, δηλαδή προσπαθεί να φτιάξει και αυτή ένα δικό τους περιβάλλον, ένα οικοσύστημα που να δουλεύουν όλα τα προϊόντα που βγάζει Bleach Wolf ή Bleach Wheel ή όποιο άλλο Bleach θέλετε κάτω από αυτό το περιβάλλον. Οπότε δεν είναι μόνο για το συγκεκριμένο το φως, είναι για πάρα πολλά προϊόντα της Bleach Wolf. Και ο τρίτος τρόπος είναι μέσω Alexa ή μέσω Google Assistant, δηλαδή δέχεται και φωνητικές εντολές αν έχετε την κατάλληλη συσκευασία ή μέσω του κινητού. Συνδέεται με το κινητό μέσω Wi-Fi, πολύ εύκολα, πολύ γρήγορα, δεν σας έβαλε διαδικασία, είναι πολύ εύκολη, δεν χρειάζεται κάτι ιδιαίτερο για να το κάνετε. Όπως βλέπετε εδώ στο unboxing που το ανοίγω τώρα, αποτελείται από τη βάση που είναι και το πιο βαρύ κομμάτι του συγκεκριμένης κατασκευής, σίδερο massive, όπως και η στήλη που αναπτύσσεται κατά μήκος. Το μόνο πλαστικό είναι το πάνω μέρος που είναι το LED το φωτιστικό. Αρκετά εύκολο σε συναρμολόγηση, με δυσκόλεψε λίγο το καλώδιο στο μέσα επειδή έχει πολύ περιθώριο να μπορείς να το φτιάξεις όπως θέλεις. Ήθελε λίγο να το προσαρμόσεις εντός του δακτυλίου για να έρθει σωστά. Δηλαδή σου δίνει περισσότερο καλώδιο ίσως από όσο θα χρειαζόταν. Οπότε εκεί ήταν μια μικρή δυσκολία να το φτιάξεις. Δεν έχουμε πούμε κάτι άλλο. Σας δείχνω εδώ και τις φωτογραφίες όπως είναι πλέον στημένο. Υποτίθεται ότι είναι 1,68 σαν διάσταση. Εγώ επειδή τώρα στο ύψος μου ερχόταν κοντά στο 1,80, μάλλον εκεί φτάνει μαζί με το φωτιστικό και τη βάση κτλ. Ίσως δεν το έχουν υπολογίσει σωστά. Πάντως είναι πολύ καλό, πολύ εύχριστο, μπαίνει πολύ ωραία στο χώρο, ειδικά σε μια γωνία άμα το βάλετε. Βλέπετε εδώ στην κοντινή φωτογραφία ότι έχει και διακόπτη για το on-off ή ένα διακόπτη από κάτω για να αυξομοιώσει το dimming του φωτός. Το πιο εύκολο για μένα είναι να το χρησιμοποιήσω μέσα από το application για να σας δώσει περισσότερες επιλογές, θα τις δείξουμε συνέχεια. Αυτό ίσως που δεν μου άρεσε είναι στο κάτω μέρος, βλέπετε έχει μια μικρή υποδοχή που ευτυχώς έχει ειδικό καπάκι σε μαύρο χρώμα και είναι κρυμμένη, γιατί όπως βλέπετε στην άλλη φωτογραφία είναι ένα USB, ένα απλό USB στα 10W για να μπορείς να φορτίσεις ένα κινητό ή να δώσεις ρεύμα σε κάποια άλλη συσκευή. Είναι όμως πολύ ψηλά, δεν νομίζω ότι θα είναι ωραίο να συνδέσετε κάτι εκεί πάνω, μόνο σε πολύ έκτακτη ανάγκη θα έλεγα.
Οπότε καλώς έχει το καπάκι και δεν φαίνεται από μακριά, πρέπει να πας πολύ κοντά για να το δεις ότι υπάρχει αυτή η σύνδεση USB. Είναι για πολλή ώρα ανάγκης. Εγώ στην πράξη δεν το χρησιμοποιήσω ποτέ. Θα πάει σε μια γωνία στο σαλόνι να μπορώ να ανάβω το φως και να το βλέπω όπως μου αρέσει και ό,τι ατμόσφαιρα θέλω να δώσω. Πάμε όμως τώρα στο application. Έκανα εδώ μια ειδική κατασκευή, θα έλεγα, να φαίνεται και το φως στο βάθος και το application που το έχω φορτώσει σε ένα κινητό, για να δείτε πως το ανοίγουμε. Βλέπετε από το κεντρικό περιβάλλον μπορούμε να πατήσουμε το απλό στο on-off και να μας γυρίσει στο φως που είχαμε την προηγούμενη φορά, στο χρώμα δηλαδή, στην ένταση κτλ. Εάν πάμε στη σελίδα, συγγνώμη λίγο εδώ για το auto focus του κινητού, καμιά φορά θα έχουμε focus στο κινητό, καμιά φορά στο φως. Δυστυχώς αυτό ήταν αναγκαίο, θα το περιγράφω εγώ, δεν είναι τίποτα δύσκολο. Βλέπετε εδώ μπορούμε να γυρίσουμε από τελείως θερμό σε τελείως ψυχρό και να αυξομοιώσουμε και την ένταση από το 1 έως το 100%. Άρα να το φέρουμε ακριβώς εκεί που θέλουμε, σε ό,τι θερμοκρασία λευκού φωτός θέλουμε, και να το έχουμε ακριβώς όπως μας ταιριάζει. Υπάρχει και διακόπτη, βλέπετε, on-off από κάτω κανονικά. Πάμε τώρα στο δεύτερο mode που είναι το color. Βλέπουμε έχουμε όλη την παλέτα των χρωμάτων. Μπορούμε να πάμε και εδώ πάλι σιγά σιγά από το κόκκινο στο μπλε, στο mauve, στο πράσινο και όλες τις παραλλαγές του από κάτω, ενδιάμεσες. Είπαμε 16 εκατομμύρια χρώματα, μπορεί να το φέρετε και να φωτίσει όπως ακριβώς θέλετε, σε ό,τι ατμόσφαιρα θέλετε. Και εδώ φυσικά έχουμε ένταση φωτός, άρα ένταση χρώματος ας πούμε, και contrast, ουσιαστικά του δίνει περισσότερο σε ένα κόκκινο, ας πούμε, θα δώσει περισσότερο κόκκινο ή λιγότερο κόκκινο, δηλαδή θα του κατεβάσει την ένταση του κόκκινου ας πούμε κτλ. Τώρα, εάν πάμε σε ένα τρίτο mode, βλέπουμε εδώ ότι έχουμε διάφορα έτοιμα set, το night, το read που είναι για διάβασμα, το working που είναι για να μπορούμε να έχουμε ένα φως να μπορούμε να εργαστούμε, το leisure που είναι έτσι εντός αγωγικών να αναψυχεί σε ένα πιο ουδέτερο φως ας πούμε, και μετά έχουμε διάφορα έτοιμα σενάρια. Βλέπετε το soft που αρχίζει και αλλάζουν οι αποχρώσεις σε κάποια πιο απαλά φωτιστικά, βλέπετε εδώ έχει διάλεξει ένα πράσινο, μπλε κτλ. Υπάρχουν και πιο έντονες παραλλαγές, το colorful, βλέπετε που είναι πολύ πιο έντονα τα χρώματα, πολύ έντονες οι αλλαγές ας πούμε, είναι ένα still party ας πούμε. Το ίδιο λίγο πολύ είναι και το dazzling, είναι λίγο χαοτικό εντός αγωγικών, έντονες αλλαγές χρωμάτων, έντονα χρώματα κτλ. Και τέλος έχει και το gorgeous όπως το λέει, που και εδώ πάλι έχουμε πολλές εναλλαγές χρωμάτων αλλά με λίγο πιο απαλό τρόπο να φαίνεται. Κυρίως είναι κάποια demo που μπορείς να δεις ικανότητες. Εννοείται ότι μπορείς να φτιάξεις και το δικό σου μοτίβο, και βλέπετε έχει και ένα τελευταίο mode που μπορούμε με τον ήχο να ακούει το κινητό προφανώς τον ήχο που παίζει, φανταστείτε σε ένα πάρτι, και να αναβοσβήνει με το ρυθμό της μουσικής του ήχου που παίζει από τα μεγάφωνα σε ένα πάρτι που θα κάνετε μέσα στο σπίτι ή σε κάποιο event που έχετε, και να πηγαίνει ανάλογα με το ρυθμό της μουσικής. Οπότε αυτές είναι οι δυνατότητες του συγκεκριμένου, δεν έχουμε πολλά παραπάνω. Είναι πάρα πολύ ποιοτική η κατασκευή, είπαμε είναι σιδερένιο σχεδόν στο 90%, μόνο το πάνω μέρος είναι το πλαστικό. Είναι πάρα πολύ εύκολος ο χειρισμός, ειδικά από το κινητό, και με το κουμπάκι, αν δεν το έχουμε το κινητό εύκολο, είναι εύκολο να το ανοίξουμε και να το κλείσουμε. Με το κινητό έχετε όλες τις full δυνατότητες. Θα σας δώσει μια πολύ ωραία ατμόσφαιρα σε ένα σημείο του σπιτιού, του ενός γραφείου να το βάλετε κτλ. Ανάλογα το mood που θα έλεγε κάποιος που έχετε και θέλετε να βάλετε. Το βασικό είναι ότι υπάρχει αυτή τη στιγμή σε πάρα πολύ καλή τιμή. Βλέπω στο site του Banggood είναι στα 47 και 50 γιατί είναι σε flash deal. Αύριο που θα βγει το βίντεο Πέμπτη, μάλλον ίσως να έχει λήξει το flash deal. Ωστόσο σας εξασφάλισα και κουπονάκι. Οπότε και να μην ισχύει το flash deal, με το κουπόνι που θα σας δώσω θα το πάρετε στα 43 ευρώ. Μιλάμε για ένα φωτιστικό που όταν πρωτοβγήκε έπαιζε γύρω στα 100-105 ευρώ. Άρα πιστεύω είναι πάρα πολύ καλή τιμή. Υπάρχει και σε ευρωπαϊκή αποθήκη, που σημαίνει θα το έχετε πάρα πολύ γρήγορα στο σπίτι σας, χωρίς τελωνία, οτιδήποτε άλλα θέματα κτλ.
Συγγνώμη, δεν είναι δωρεάν μεταφορικά. Λόγω Ευρώπης έχει 4 ευρώ μεταφορικά, αλλά πιστεύω και πάλι η τιμή του είναι super ανταγωνιστική για ένα τέτοιο πολύ ωραίο φωτιστικό να το έχετε στο χώρο σας. Και τώρα με τις γιορτές να παίξετε και να βάλετε και τα χρώματα και στη διάθεση που θέλετε εσείς. Οπότε αυτά για αυτό το βίντεο. Αν σας άρεσε, ένα like, ένα subscribe στο κανάλι. Πατήστε και την καμπανούλα για να βλέπετε ό,τι νέα βιντεάκια ανεβάζουμε. Την επόμενη εβδομάδα, από ό,τι θυμάμαι, είναι Black Friday. Εντάξει, στην Ελλάδα ξέρετε όλος ο μήνας είναι Black Friday ουσιαστικά. Τα έχουμε πει, φέτος δεν έβγαλα βίντεο ειδικά Black Friday, τα έχω πει και στο παρελθόν. Προσέχουμε πολύ, ψωνίζουμε μόνο αυτά που χρειαζόμαστε και εφόσον τα έχουμε ψάξει αρκετά. Δηλαδή τσεκάρουμε ιστορικό τιμών κτλ. Δεν την πατάμε σαν τον πολύ τον κόσμο, είναι προσφορά, τρέχουμε και το παίρνουμε. Το έχουμε ψάξει και παίρνουμε μόνο αυτά που πραγματικά χρειαζόμαστε στην τιμή που όντως θα είναι καλή. Λοιπόν, οπότε αυτά και τα λέμε στο επόμενο βίντεο.